Greece, its people, under the Mediterranean sun. The performer is called Christos Kallo, and the composer is Georgos Paliokatritis. Christos is 30, he's from Athens. The song is called Horis Skopo, without a purpose. Greek entry, there's the man himself, and the conductor, Mikalis Bozakis. Γεννήθηκα στην Αθήνα το Δεκέμβρη του 1955. Ο πατέρας Άγγλος, η μάνα Ελληνίδα. Τι να σας πω για μένα. Στη ζωή μου έκανα διάφορα πράγματα. Μικρός πουλούσα αναψυκτικά για να επιβιώσω. Ύστερα βρέθηκα να είμαι ένας σεβαστός υπάλληλος τραπέζης. Το όνειρό μου ήταν να γίνω πιλότος. Όλα αυτά όμως έσβησαν όταν μια μέρα ήρθε η μητέρα μου και μου είπε για μια οντισιόν για την παράσταση Jesus Christ Superstar. Έζησα με τον πατέρα μου 3 χρόνια στη Μάλτα και άλλα 2 χρόνια στο Silverstone, στην περιοχή του Northamptonshire. Η μητέρα μου κάνα 2-3 φορές είχε δεχθεί εκτός από ύβρις και προπυλακισμούς. Με αποτέλεσμα η μητέρα μου, όταν ήμουν 5 χρονών, να με βουτήξει και να γυρίσουμε στην Ελλάδα. Βέβαια, οι συνθήκες εδώ ήταν τραγικές, γιατί η μητέρα μου δεν είχε συγγενείς. Αναγκαστήκαμε να ζούμε σε ένα σπίτι που μας είχε παραγορήσει ο Δήμος Αθηναίων, όπου θα μπορούσε να το χαρακτηρίσει κανείς και ξεσκέπαστο, δηλαδή έβρεχε έξω, έβρεχε και μέσα. Δεν κατορθώναμε να επιζήσουμε, έτσι αναγκάστηκα να περάσω 3 χρόνια στο Ζάνιο Ορφανοτροφείο στην Κηφισιά. Οι συνθήκες σίγουρα δεν είναι αυτές που πρέπουν για ένα παιδί. Δηλαδή, εγώ τουλάχιστον δεν έπαιξα με στρατιωτάκια, δεν είχα τη δυνατότητα να επικοινωνώ με τους γονείς μου. Πολλές φορές χρησιμοποιούνται και κάποιοι διάλογοι σε στυλ το παιδί αυτό το οποίο βλέπουμε μόνο τη μάνα του, άρα τέλος πάντων διάφορες φράσεις που δεν χρειάζεται να τις πω τώρα. Ευτυχώς μετά από έναν νόμο που έγινε για γυναίκες που είχαν άτυχο γάμο, η μητέρα μου ξαναπροσλήφθηκε στο ταχυδρομείο, με πήρε από το ορφανοτροφείο και ξεκινήσαμε σιγά σιγά να νοικιάζουμε ένα σπίτι. Θεωρώ πως πέρασα αλόβητο στη φτώχεια και το ορφανοτροφείο. Πως με δίδαξαν αντί να με καταστρέψουν όπως συνέβη με πολλούς άλλους. Το χρωστούσα στη μητέρα και στον εαυτό μου. Επιτέλους τον Αύγουστο του 1978 είχα στα χέρια μου ένα εισιτήριο για το Sheffield της Αγγλίας, όπου θα πήγαινα να σπουδάσω πιλότος. Και τότε προέκυψε το Jesus Christ. Το Jesus Christ Superstar, η περίφημη rock όπερα των Εγγλέζων δημιουργών Andrew Lloyd Webber και Tim Rice, ανέβηκε στην ελληνική της έκδοση το 1978 στο Θέατρο Καλούτα. Ο Χρήστος, όταν ήρθε στις δοκιμές της παράστασης, μόνο ο μαέστρος γνώριζε τις φωνητικές του δυνατότητες. Μόνο εκείνος γνώριζε ότι ο Χρήστος είχε 4,5 οκτάβες έκταση. Στην αρχή ο Χρήστος συμμετείχε στο chorus line, όμως με την ταπεινότητά του και με την αξία του πήρε το ρόλο του Άννα. Στη συνέχεια έπαιξε και το ρόλο του Πέτρου. Πάντα με την ευγένεια, το ήθος και τις μεγάλες δυνατότητες που είχε και που πιστεύω εξακολουθεί να έχει σαν τραγουδιστής. Αυτό είναι η απαρχή μιας καριέρας 36 χρόνων. Έχω παίξει σε ό,τι musical έχει γίνει σχεδόν μέχρι σήμερα. Το 1984 με τραβεύσανε σαν τον καλύτερο ηθοποιό και τραγουδιστή για την ερμηνεία που έκανε στο Ορφέας και Ευρυδίκη στο Λυκαβητό. Στο Σικάγο, στην πρώτη παράσταση το 80 με τον Δάνη του Κατρανίδη, με συγχωρεμένους μετά ηθοποιούς, γιατί την ξαναπαίξαμε το 2002 μετά από 22 χρόνια. Είχα την τύχη στην καριέρα μου να συνεργαστώ με τα λεγόμενα θηρία του ελληνικού θεάτρου και κινηματογράφου. Είχα μάθει, αν θέλεις, καθοδηγούμενος από τη μητέρα μου, να σέβομαι κάποιους ανθρώπους που είναι στον χώρο και μάλιστα του μεγέθους των ηθοποιών εκείνης της εποχής. Δηλαδή, όταν εμένα μου έδωσε την ευκαιρία το 1981 ο Ντίνος Ηλιόπουλος να παίξω δίπλα του τις θεσμοφοριάζεις του Αριστοφάνη πρωταγωνιστής, όταν έχω παίξει στο τελευταίο διάλογο δίπλα από τον Βασίλη του Διαμαντόπουλο, όταν έχω συνεργαστεί με ηθοποιούς όπως ο Δημήτρης ο Μιράτ, όπως ο Λυγίζος, όπως ο Καρακατσάνης, όπως ο Ριγόπουλος, θεωρώ ότι διδάχτηκα πάρα πολλά πράγματα. Το 1984 είχα την ευκαιρία
να πρωταγωνιστήσω σε μια ταινία στην Αγγλία με συμπρωταγωνιστές τον Hugh Grant, τον Nigel Havers, την Gleb I Am So, τον Ian Fellows. Ήταν ένα ξεκίνημα το οποίο είμαι σίγουρος ότι θα γίνει μια πολύ καλή συνέχεια, γιατί είχα υπογράψει ήδη με το ITV το κανάλι να κάνω ένα serial. Δυστυχώς εκεί ήρθε ένα πρόβλημα, ήταν λίγο άρρωστη η μαμά. Όπως είχα περιγράψει στην αρχή, εγώ δεν γνώρισα πατέρα και η μητέρα μου κατόρθωσε να συνδυάσει και τα δύο. Οπότε έχασα μια καριέρα και δεν στεναχωριάμαι, γιατί έπρεπε να τρέξω, γιατί αντίστοιχα τότε η μητέρα μου είχε πάθει ένα εγκεφαλικό και ήταν στον Ευαγγελισμό. Το δικό σου εαυτό να μπορούσα να κλέψω. Εντάξει, υπάρχει κόσμος ο οποίος αντίκειται σε αυτόν τον διαγωνισμό, σε αυτό το πανηγυράκι, το χαρακτηρίζουν κάποιοι της Eurovision, αλλά εδώ είδαμε ότι πριν από 4 χρόνια ο Πολύς Weber, αυτός ο μεγάλος μουσικοσυνθέτης με τις όπερες όπως το Jesus Christ Superstar, το Cats, την Evita κτλ. Πήγε να διαγωνιστεί για να περασπιστεί τέλος πάντων την Αγγλία στο διαγωνισμό της Eurovision. Ίσως είναι ένας παράγων που με έκανε πολύ πιο γνωστό έξω από την Ελλάδα. Δηλαδή έχω φίλους από την Νορβηγία, τη Γαλλία, την Πορτογαλία, από πολλά μέρη του κόσμου που θυμούνται την εμφάνιση εκείνης της Eurovision. Τον ήλιο να αντικρίσεις, μα το ξέρω θα δακρύσεις, μα θα κλέψω. Τον Απρίλη δέχομαι ένα τηλέφωνο από τον ηθοποιό Κώστα Καζάκο. Κάναμε μια συνάντηση στο θέατρό του. Αντικείμενο αυτής της συνάντησης ήταν η πρότασή του για να ερμηνεύσω το κράτος στην παράσταση Προμηθείας Δεσμού της, η οποία θα πεζόταν στην Επίδαυρο, θα πεζόταν στο Κούριο στην Κύπρο. Θυμάμαι ότι σε μια από τις πρόβες, νομίζω ήταν και Τζενεράλε, άρχισε να αισθάνομαι φοβερούς πόνους στην αριστερή γάμπα. Δηλαδή σε σημείο που δεν μπορούσα να περπατήσω για να φύγω από τα καμαρίνια να πάω στη σκηνή. Το ίδιο βράδυ μετά την Τζενεράλε πήγα στο νοσοκομείο της Λάρισσας. Η ορθοπαιδική μου είπαν δεν είναι τίποτα, είναι κάποια θλάση, να πάρω ένα μεσουλίτ και να ξεκουραστώ. Μια μέρα ξύπνησα νιώθοντας φρικτούς πόνους. Στο νοσοκομείο που πήγα διαγνώστηκε μια γαστρεντερίτιδα. Θυμάμαι τις 2 νεαρές νευρολόγους γιατρούς να σχολιάζουν. Έλα μωρό, καλό είναι, θα είναι χαπακωμένος. 2 μέρες μετά ξύπνησα παράλυτος. Έπαθα εγκεφαλικό στις 30 Νοεμβρίου του 2005. Το Χρήστο τον Κάλο τον γνώρισα σαν άρρωστο πάνω στο αγγεωγραφικό τραπέζι στον ψηφιακό μας αγγεωγράφο, στα πλαίσια μιας διερεύνησης μιας ισχαιμίας στο αριστερό του πόδι, σε συνδυασμό με ένα αγκιακό εγκεφαλικό ολίγων ημερών. Κάτι μου θύμιζε, ξέρετε, δεν τους γνωρίζεις και καλά τους αρρώστους όταν τους δεις κάπως διαφορετικά. Κάτι μου θυμίζετε, ποιος είστε, είμαι ο Χρήστος ο Κάλο. Παρότι το Χρήστο τον γνώρισα σαν άρρωστο, διαμορφώθηκε μια φιλική σχέση και γιατί τέριαξαν ίσως κάποια πράγματα στις ιδιοσυγκρασίες και γιατί μου θύμιζε κάτι από ένα ροκ δικό μου παρελθόν. Θυμάμαι χαρακτηριστικά με τον Γιώργο, είχα μια οθόνη απέναντί μου, εκεί όπως είσαι στον αγγεωγράφο υπάρχει μια δυνατότητα, αφού σε τρυπήσουν σε ένα σημείο στο αναπόδι, να περάσουν σιγά σιγά ένα, σαν φως τέλος πάντων, που να σου δείχνει παράδειγμα που υπάρχει θρόμβος σε μια αρτηρία. Κάποια στιγμή αφού προχωράει, φτάνουμε εκεί στο γόνατο που ήταν ο περίφημος θρόμβος, μου λέει ρε Χριστάρα δεν το αποτολμώ. Μία λύση είναι να το τρυπήσω και να διαλυθεί ο θρόμβος από μόνος του. Όμως αν δεν διαλυθεί και πάει προς τα κάτω και γυρίσει προς τα πάνω, νομίζω ότι όχι μόνο εγκεφαλικό θα πάθεις, αλλά σίγουρα θα τελειώσεις. Οπότε δεν το ρίσκαρα. Η αλήθεια είναι ότι με κάποιες φυσικοθεραπείες το έχω προσπαθήσει πολύ. Αυτό γιατί αν βάλω τον εαυτό μου, δηλαδή αν με πάρει από κάτω και εδώ πραγματικά τι μου συμβαίνει, νομίζω θα πάθω κατάθλιψη ή τέλος πάντων δεν θα έχω κουράγια. Όμως προσπαθώ και σε αυτές τις συνθήκες να τα καταφέρω και συνεχίζω να εργάζομαι. Τελευταία έκανα και μια συναυλία
Η σύνδεση έγινε από το Μάνο τον Νεόφυτο. Ο Μάνος ο Νεόφυτος είναι ο ντράμερ που ξεκινήσαμε μαζί το 1978 στο Jesus Christ Superstar. Σας παρακαλώ πολύ να υποδεχτείτε με το θερμότερο χειροκρότημα τον αγαπημένο μου φίλο κύριο Chris Callow. Και αισθάνθηκα πραγματικά όμορφα γιατί είδα παλιούς φίλους, δηλαδή άνω των 50, γεμίσανε πάλι το κύτταρο και ήταν μια πολύ όμορφη βραδιά. Νομίζω ότι αυτές είναι ανάσες για μένα, το να βρίσκομαι πάνω σε μια σκηνή θεάτρου ή σε ένα πάλκο, γιατί τελικά αυτό που λέγεται και πιστεύω ότι είναι σωστό, ο καλλιτέχνης πεθαίνει πάνω στη σκηνή. Αυτό το έργο λοιπόν, το Sunset at the Velethalia, μου το είχε αναθέσει πριν από 3-4 χρόνια το Εθνικό Θέατρο εδώ της Αγγλίας και έτσι βρήκαμε τον Ben Miles, ο οποίος είναι μεγάλο αστέρι, ας πούμε, του θεάτρου στην Αγγλία, και την Elizabeth McGovern, η οποία είναι και σπουδαία ηθοποιός Αμερικάνα. Αλλά με τους Έλληνες ηθοποιούς φυσικά περιοριστήκαμε, δεν υπάρχουν πολλοί Έλληνες ηθοποιοί εδώ. Πρέπει να πω ότι όλοι οι ηθοποιοί σε αυτή την παράσταση, ήταν και ο Χρήστος τυχερός, επειδή όλοι οι ηθοποιοί που παίζουν αυτό το έργο είναι σπουδαίοι και σαν ηθοποιοί και νομίζω και σαν άνθρωποι. Είναι ένας καταπληκτικός θείασος. Πιστεύω ότι ο καλλιτέχνης βοηθά πολύ άμα έχει εμπειρία, το loss, το να χάνει κάτι. Και επειδή το παρελθόν και από ό,τι έχω ξέρει από τον Χρήστο παιδεύτηκε και συναισθηματικά και σαν παιδί, όλα αυτά τα πράγματα μαζί με το χρόνο δημιουργούν το καλλιτέχνη. Στη ζωή μου στερήθηκα πολλά. Μικρός δεν είχα παιχνίδια και ενέσεις. Δεν είχα καν πατέρα. Ίσως δεν υπήρξα ποτέ παιδί. Μα έκτισα με κόπο τη ζωή και την οικογένεια που δεν είχα ποτέ. Ίσως είχα ταλέντο και λίγη τύχη. Μα κυρίως είχα μια δίψα για κάτι καλύτερο. Κοιτώντας το παρελθόν αναρωτιέμαι, τι μπορεί να κάνει ένας εξιντάρης με εγκεφαλικό παρά να κάθεται και να αναπολύει. Αλλά αν δεν παραιτήθηκα τότε, γιατί να παραιτηθώ τώρα? Ή γιατί να παραιτηθεί οποιοσδήποτε? Θα κλέψω το όνειρο σου, θα καθώ στο πυρετό σου, όταν λες το σ' αγαπώ, κι όταν φεύγεις